Φίλες και φίλοι μου, γεια σας! Τι κάνετε, πώς μου είστε, πώς τα περνάτε? Ελπίζω να είσαστε καλά. Είσαστε στο Αστρομαντίο, εγώ είμαι η Νόνη, το ξέρετε πια, το έχετε μάθει αυτό. Σήμερα θα κάνουμε ένα ρηξιματάκι, όπως θα είδατε και από τον τίτλο, για να μάθουμε τι θα γίνει ρε παιδί μου. Θα έχουμε καμιά καινούργια γνωριμία, κάποιος καινούριος έρωτας, μου το ζητήσατε κιόλας αυτό αρκετοί. Λοιπόν, οπότε είπα να κάνω ένα τέτοιο ρίξιμο. Σε αυτό το σημείο να σας πω να κάνετε μια εγγραφούλα στο κανάλι, να κάνετε και ένα like. Όποιος ενδιαφέρεται για κάποια συνδρομή, ας πατήσει δίπλα το κουμπάκι που λέει συμμετοχή, να δει τι επιλογές έχει. Αυτά, λοιπόν, σε αυτό το σημείο τώρα θέλω, είναι 3 πάκα, να διαλέξετε 1, 2, 3, μπλε, ροζ, μπορντό. Ενέργεια καλή, όχι το μυαλό αλλού, σκεφτόμαστε αυτό που θέλουμε να μας έρθει. Ζέστανε πάντως και ο καιρός. Καιρός να ξεκινήσουμε και κάνα μπανάκι αν μας αφήσουν οι συνθήκες. Ελπίζω να διαλέξετε. Τι ωραίες πετρούλες όμως που είναι αυτές. Λοιπόν, ξεκινάμε με το νούμερο 1. Για να δούμε εδώ το νούμερο 1. Ελπίζω να τα παίρνει τώρα όλα τα χαρτιά η κάμερα. Λοιπόν, νούμερο 1 μου, εσύ, γλυκό και φοβισμένο και πληγωμένο. Λοιπόν, βλέπω ότι υπάρχει αρκετός φόβος, γιατί έχεις περάσει πολλά πράγματα στο παρελθόν που δεν σου άρεσαν, που δεν σου έκαναν, που ας πούμε σε πλήγωσαν, γιατί μέχρι τώρα είχες μπλέξει με ανθρώπους, από ό,τι φαίνεται, οι οποίοι δεν ήταν και ό,τι καλύτερο, δεν σου κάνανε, δηλαδή είσαι αρκετά φοβισμένο άτομο και σαν να έχεις σηκώσει άμυνες και δεν βλέπεις λιγάκι τι γίνεται γύρω σου ή και δεν έχεις και τη διάθεση να δεις τι γίνεται γύρω σου. Λοιπόν, εγώ βλέπω ότι υπάρχει μία κατάσταση, ένα άτομο, το βλέπω ότι είναι μέσα σε πάρα πολύ κόσμο. Τώρα είναι από το χώρο της δουλειάς σου, δεν ξέρω, είναι από τα social media, δεν ξέρω. Βλέπω όμως ότι είναι μια πάρα πολύ καλή περίπτωση, όμως βλέπω λιγάκι εσένα τα ρολά σου λίγο κατεβασμένα. Δηλαδή σαν να έχεις λίγο μια άρνηση, σαν να μην σ' αρέσει τίποτα, λίγο κάποια απογοήτευση κάποιες φορές. Εγώ θα σε συμβουλέψω ότι αυτό πρέπει λιγάκι να το ξεπεράσεις το θέμα, γιατί υπάρχει μια καλή κατάσταση η οποία ήδη προϋπάρχει αλλά ακόμα δεν έχει εκδηλωθεί. Θα εκδηλωθεί λοιπόν αυτό. Απλά εγώ εδώ βλέπω ότι εσύ από τη δική σου τη μεριά και από δικά σου δηλαδή ζόρια, ας πούμε, που θα τραβάς μέσα σου, δεν θα κάνεις κάτι, τουλάχιστον όχι στο άμεσο μέλλον. Καλό είναι όμως αυτή την περίπτωση να την εξετάσεις λίγο καλύτερα, γιατί μου βγαίνει ότι θα είναι μια πολύ καλή κατάσταση. Και ενώ στην αρχή θα είσαι λιγάκι, δηλαδή δεν θα νιώθεις και πολλά, ότι αν το κάνεις, ίσως θα έχει πολύ καλή κατάληξη και μέσα σου ρε παιδί μου, δηλαδή θα ερωτευτείς, αν
και εφόσον. Μου βγαίνει όμως λιγάκι δύσκολο, είσαι λιγάκι σαν κλειδωμένος, σαν φοβισμένος, σαν να έχεις σηκώσει τείχους ας πούμε μπροστά σου. Γιατί ρε Ένα μου αυτό, γιατί, τι σου κάνανε, φαίνεται ότι είσαι πολύ πληγωμένος και πληγωμένη. Είναι και για άντρες και για γυναίκες. Οκ, αυτό είναι de facto. Λοιπόν, κοίταξε λιγάκι τι συμβαίνει στον χώρο της δουλειάς σου ή στα social. Εκεί που μιλάς, ξέρω εγώ, που συναναστρέφεσαι. Γενικά αυτό το άτομο προέρχεται από κύκλο με πολύ κόσμο. Λοιπόν, άνοιξε λίγο, ακόμα δεν το έχεις πάρει χαμπάρι, ακόμα δεν έχει εκδηλωθεί. Το ότι θα εκδηλωθεί είναι το μόνο σίγουρο και θα γίνει άμεσα. Το θέμα είναι να ξεπεράσεις τους φόβους σου και να το κάνεις το βήμα που πρέπει. Μου βγαίνει ότι αν υπάρξει κάποια σχέση θα είναι πολύ μελλοντικά. Βασικά μου βγαίνει ότι δύσκολα θα υπάρξει κάποια σχέση και αυτό από τη δική σου τη μεριά. Γιατί σαν να έχεις φρενάρει, σαν να δεν θες τίποτα ας πούμε στη ζωή σου. Μου βγαίνει αρκετή απογοήτευση. Κοίταξε το λιγάκι αυτό, να το δουλέψεις λίγο με τα μέσα σου. Τώρα αυτό είναι λιγάκι συμβουλευτικό που σου λέω. Κοίταξε εσύ λιγάκι να δουλέψεις με τα μέσα σου, γιατί πραγματικά θα είναι μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία για να ζήσεις κάτι όμορφο και θα είναι σαν να το κλωτσάς. Πραγματικά ας πούμε θα είναι σαν να το κλωτσάς. Άσε που βλέπω ότι γενικώς έχεις φόβους με ό,τι καινούριο σου παρουσιάζεται. Λες ας πούμε τώρα εδώ τι παίζει και μέχρι σε ένα σημείο κάνεις πολύ καλά και το ψάχνεις τόσο πολύ. Όμως να το ψάχνεις ρε παιδί μου τόσο όσο εσύ το αναλύεις υπερβολικά, τόσο υπερβολικά που χάνεται η μαγεία, πραγματικά. Ένα μου δεν χρειάζεται τόσο πολύ ανάλυση και τόσο ψάξιμο. Ο έρωτας και κάτι καινούριο που έρχεται στη ζωή μας θέλει και λιγάκι να είσαι πιο ελεύθερος, λιγάκι ό,τι πάει και ό,τι έρθει. Βέβαια πάντα προσεκτικά και να αφεθούμε, όχι τελείως, να κρατάμε λίγο χαλινάρι στον εαυτό μας, αλλά λίγο μέσα μας να μπορέσουμε να αφεθούμε για να ζήσουμε αυτό που μας έρχεται. Ιδάλλως δεν μπορούμε να το ζήσουμε αυτό που μας έρχεται. Εμένα λοιπόν η συμβουλή μου είναι ότι, ή μάλλον όχι η συμβουλή μου, τα ταρό λοιπόν λένε ότι, μετά θα σας την πω τη συμβουλή μου, τα ταρό λένε ότι θα υπάρξει μία γνωριμία, υπάρχει ήδη, ίσως μιλάτε, ίσως ξέρετε ο ένας τον άλλον, γιατί μου βγάζει ότι ήδη ξέρετε ο ένας τον άλλον, δηλαδή είστε γνωστοί. Απλά ακόμα δεν έχει εκδηλωθεί το θέμα πάρα πολύ ερωτικά. Ότι υπάρχει ενδιαφέρον, υπάρχει. Η συμβουλή μου είναι να προσπαθήσετε να πάτε τσακ ένα βηματάκι παραπάνω για να ζήσετε μία όμορφη σχέση. Εδώ δεν μου βγάζει ότι θα υπάρξει σχέση άμεσα τουλάχιστον, γιατί το φρενάρετε εσείς. Κρίμα ρε παιδιά, κρίμα. Και δείχνει ωραία κατάσταση, μελλοντικά. Αυτά λοιπόν με το ένα, το πληγωμένο, αρκετά πληγωμένο το ένα. Λοιπόν, πάμε τώρα στο νούμερο 2. Στο ροζ. Μάλιστα. Λοιπόν, εσύ δύο μου είσαι σε μία φάση που έχεις περάσει τόσα πολλά, έχεις τσακωθεί, έχεις προδοθεί,
έχεις απογοητευτεί, νιώθεις ότι όλα είναι μάταια και είσαι σε φάση που δεν εμπιστεύεσαι κανέναν. Όμως αυτό σε κρατάει αρκετά πίσω. Έτσι, αρκετά πίσω. Σε κρατάνε πράγματα πίσω από το παρελθόν. Ίσως δεν έχεις ξεπεράσει μια παλιά κατάσταση. Ίσως γενικά νιώθεις μέσα σου ότι είσαι ακόμα κάποια κομμάτια του μυαλού σου, ίσως και τα περισσότερα, ανήκουν στο παρελθόν. Λοιπόν, εγώ βλέπω ότι δεν είσαι έτοιμος για κάτι καινούριο, όμως βλέπω άτομο από το παρελθόν ότι θα ξαναγυρίσει σε σένα. Είναι ένα άτομο από το παρελθόν το οποίο δεν θα νιώθεις γι' αυτό όπως ένιωθες παλιά. Θα είσαι, ας πούμε, σαν ξενερωμένη ή ξενερωμένος. Υπάρχει βέβαια και η κατάσταση, είναι αυτό εδώ το ότι νιώθεις ότι σε έχουν παραπλανήσει και δεν νιώθεις καθόλου καλά. Λοιπόν, εσύ θα το απορρίψεις αυτό το άτομο, δεν νιώθεις έτοιμος, δεν μπορείς να ξεκινήσεις κάτι καινούριο. Έτσι. Λοιπόν, τι άλλο τώρα να σου πω. Απορρίψεις βλέπω. Υπάρχουν και άλλα άτομα που σε πλησιάζουν. Αλήθεια τώρα, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί τέτοια ψυχολογία. Βρε παιδιά, είσαστε τόσο απογοητευμένοι από προηγούμενες καταστάσεις ή από την ίδια τη ζωή που δεν έχετε καν διάθεση να προχωρήσετε σε κάτι άλλο. Μιλάμε για ζωή. Μιλάμε για ζωή. Και δεν είναι καλό να μένουμε κολλημένοι, ρε παιδιά, σε πράγματα του παρελθόντος. Και θα μας πεις τώρα, ρε Νόνη, θα μας κάνεις μαθήματα. Όχι, δεν σας κάνω μαθήματα, σας κατανοώ όσο δεν φαντάζεστε. Απλά αυτό είναι το καλό για σας. Δηλαδή να μπορείτε να ξεπερνάτε κάποια πράγματα. Λοιπόν, ένα άτομο από το παρελθόν θα ξαναγυρίσει. Εσείς βλέπω ότι θα το κοιτάξετε το θεματάκι, θα το κοιτάξετε, αλλά δεν βγαίνει κάτι το πολύ ουσιαστικό. Δηλαδή θα είναι κάτι πιο επιφανειακό. Και θα είναι επιφανειακό πιο πολύ από τη δικιά σας τη μεριά. Γιατί δεν θα είναι άτομο από το παρελθόν αυτό, ας πούμε, που σας πλήγωσε ή αυτό που θέλετε. Γιατί εδώ φαίνεται ότι το μυαλό σας είναι κάπου αλλού. Θα είναι ακόμα πιο παλιά από το παρελθόν. Θα έρθει λοιπόν στο μέλλον, θα ξαναεμφανιστεί, θα υπάρξει ένα νταραβεράκι, το οποίο όμως θα είναι επιφανειακό. Δηλαδή, σαν να λέμε τώρα κάτι πολύ προσωρινό. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Δεν βλέπω κάτι σε σχέση. Γενικώς είσαστε σε άρνηση. Τη δεδομένη στιγμή αυτή είσαστε σε άρνηση αυτή εδώ την περίοδο. Κακός ρε παιδιά. Κακός. Βέβαια και αυτό που έρχεται δεν το βλέπω να είναι αμάκετη και κάτι το πολύ τέλειο. Γιατί είναι σαν να λέμε λιγάκι ξαναζεσταμένο φαγητό και έχουν παγώσει λιγάκι τα συναισθήματα ή ξενερώσει λιγάκι το θέμα. Αλλά δεν μου βγάζει κάτι άλλο αυτή τη στιγμή για εσάς νούμερο 2 μου. Δυστυχώς. Δεν μου βγάζει κάτι άλλο και δεν... αυτή η ψυχολογία. Βλέπω ότι έχετε περάσει πολλούς καυγάδες, το καταλαβαίνω ότι έχετε περάσει πολύ άσχημα και έχετε προδοθεί. Εδώ βγαίνει η προδοσία πάρα πολύ έντονα, αλλά δεν φαίνεται και κάτι στον ορίζοντα το οποίο θα σας ξετρελάνει,
το οποίο να μπορέσετε να τα αφήσετε πίσω σας όλα αυτά τα τραύματα, τα ψυχικά που έχετε, γιατί έχετε αρκετά ψυχικά τραύματα και έχετε περάσει αρκετές δύσκολες στιγμές. Λοιπόν, αγάπες, δείχτε λιγάκι ενδιαφέρον, λιγάκι, περάστε λιγάκι καλά με αυτό που θα έρθει από το πολύ πολύ παρελθόν, ξέρω εγώ, λιγάκι γλεντήστε το κι εσείς και όλα τα άλλα έρχονται. Καλά να είμαστε. Έτσι, νούμερο 2. Μη μου στεναχωριέσαι καθόλου. Όλα θα φτιάξουν. Πάμε λοιπόν τώρα και στο νούμερο 3. Άμα μου πέφτουν κάτω τα χαρτιά. Δεν θα τα πούμε ανάποδα σήμερα, θα τα πούμε όλα ίσια. Λοιπόν, νούμερο 3 μου. Τι έχουμε τώρα εδώ. Λοιπόν, υπάρχει ένα άτομο που σε πολιορκεί πολύ. Σε θέλει. Και σου κάνει τσακπινιές και σου κάνει από εδώ και σου κάνει από εκεί ναζάκια και. Εσύ όμως είσαι λίγο, νιώθεις ότι κάτι δεν έχει οριμάσει μέσα σου. Εμένα μου βγαίνει ότι θα κάνεις μια σχέση, δεν θα είναι ο έρωτας ο τρελός δεν θα είναι, αλλά τουλάχιστον θα είσαι σε μια καλή φάση, ώστε να πεις ναι ρε παιδί μου, με αυτόν τον άνθρωπο μου προσφέρει 2-3 πράγματα, ενώ πάντα συναισθηματικά, μου προσφέρει 2-3 πράγματα, νιώθω ασφάλεια, αυτός ο άνθρωπος είναι μια καλή περίπτωση, θα σας δώσει αυτά που χρειάζεστε. Το θέμα είναι όμως ότι εσείς δεν πρέπει να είσαστε τόσο αυστηροί. Δηλαδή βγαίνει στο γενικότερο σύνολο του χαρακτήρα σας ότι έχετε μία αυστηρότητα, μία σκληρότητα καλύτερα για να το πω έτσι. Όχι αυστηρότητα, μία σκληρότητα. Νιώθετε λίγο ότι... καταρχήν έχετε πολύ ψηλά τον πύχη. Δηλαδή είσαστε σε μία φάση η οποία λέτε ότι εγώ θέλω έναν άντρα ή μια γυναίκα να είναι έτσι, έτσι και έτσι. Και αν δεν είναι έτσι και έτσι και έτσι, δηλαδή αυτό που έχετε θέσει εσείς, τα standards θα σας πούμε, δεν το θέλω καθόλου. Το θέμα είναι ότι αυτό δεν μπορεί να συμβεί. Οι άνθρωποι δεν μας έρχονται με παραγγελία όπως το θέλουμε και πρέπει να ζυγίσουμε τα υπέρ και τα κατά. Κατά πάντα θα υπάρχουν, πάντα υπάρχουν κατά. Πρέπει έστω αν καλύπτει 2-3 από τα θέλω μας, να μην το παρατάμε. Εγώ λοιπόν βλέπω τώρα στο 3 ότι είσαστε σε μια φάση τέτοια, αρκετά απαιτητική, αρκετά σκληρή. Εν τω μεταξύ έρχεται ένας άνθρωπος, έρχεται ένα άτομο το οποίο έχει καλές προθέσεις, το οποίο θα περάσετε καλά μαζί του, γιατί όπως είπα θα την κάνετε τη σχέση, αλλά βλέπω ότι θα του βγάλετε και λίγο το λάδι, δηλαδή για να σας το πω χήμα ρε τρία μου. Θα του βγάλετε αγάπες μου λίγο το λάδι. Γιατί έτσι τόσο σκληρότητα? Είναι κάτι από το παρελθόν, βλέπω ότι υπάρχουν και κάποια αποθυμένα, δηλαδή σε φάση ότι αυτό που δεν βρήκατε ή αυτό που δεν σας κάλυψε, τώρα ας πούμε έχετε γίνει πολύ πιο αυστηροί και το απαιτείτε και. Ναι, μα έτσι όμως. Και ίσως και καλά κάνετε, γιατί θέλεις αυτό που θέλεις και καλά κάνεις. Όταν όμως δεν βάζεις λίγο, εγώ δεν λέω πολύ, λίγο νεράκι στο κρασί σου, χάνεις.
στο τέλος θα χάσεις. Θα χάσεις κάτι. Λοιπόν, καλό είναι λιγάκι να κρατάμε τις ισορροπίες, να μην είμαστε τόσο σκληροί και τόσο απόλυτοι. Είναι μια πολύ καλή περίπτωση. Μην τον προγγίξετε τον άνθρωπο, σας παρακαλώ δηλαδή. Θα έχει καλές προθέσεις. Μου βγαίνει ότι θα κάνετε σχέση, εσείς δεν θα είσαστε, δηλαδή για να σας το πω χήμα, δεν θα είναι η καψούρα του αιώνα, όμως θα περάσετε πολύ καλά με αυτόν τον άνθρωπο. Έτσι, τρία μου, θα περάσετε καλά. Είσαστε σκληρά ατομάκια, δυναμικά ατομάκια, απόλυτα, βλέπω ότι είσαστε πολύ ευφυείς, πολύ, όμως βλέπω ότι δεν συμβιβάζεστε ούτε στο λίγο. Οπότε προσπαθήστε όσο μπορείτε να μην του ψήσετε το ψάρι στα χείλη του ανθρώπου, έτσι, και όλα θα πάνε πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, μου βγαίνει πολύ καλός άνθρωπος, πολύ δοτικός, θα θέλει να σας προσφέρει πράγματα και θα σας τα προσφέρει. Δεν μου βγαίνει ότι θα γίνει αύριο ή μεθαύριο, όμως έρχεται, είναι στο δρόμο. Πραγματικά είναι στο δρόμο, ανοίχτε ματάκια, καλά ανοιχτά τα ματάκια, μην έχετε, πώς να το πω, μην έχετε σαπαροπίδες, να βλέπετε και να κρίνετε με ανοιχτό μυαλό και όχι μέσα σε κουτάκια. Έτσι, αγάπες μου. Λοιπόν, πολύ καλό βγήκε το 3. Απλά φοβάμαι μην μου τα θαλασσώσετε, γιατί είσαστε και λιγάκι, δεν πολύ μασάτε κιόλας. Λοιπόν, αυτό ήταν για σήμερα. Αν σας άρεσε το βιντεάκι, κάντε μια εγγραφούλα, κάντε ένα like. Να ξέρετε ότι είμαι πολύ χαρούμενη για την υποστήριξη και την αγάπη σας. Σας τα έχω ξαναπεί αυτά, μην σας τα λέω μωρέ συνέχεια, τα ξέρετε πια. Να προσέχετε τους εαυτούς σας, θα τα πούμε πάρα πολύ σύντομα. Φιλιά πολλά, να προσέχετε.